Λοιπόν, εδώ τώρα να αναλύσουμε λίγο, να μπαίνουμε στα βασικά που χρειάζεται κάποιος έτσι να γνωρίζει, κυρίως αν πρέπει να δουλέψει. Από εκεί το βλέπετε κανονικά. Αν λοιπόν κάποιος πρέπει να δουλέψει, να γνωρίζει λίγο τα βασικά μέρη του πλοίου όταν είναι πάνω στο πλοίο. Έτσι, να μπαίνουμε λοιπόν στην ορολογία των πλοίων. Το πίσω κομμάτι εδώ ενός πλοίου λέγεται πρίμη. Έτσι. Το πίσω κομμάτι λοιπόν και το μπροστινό αντίστοιχα είναι η πλώρη. Εντάξει. Εδώ λοιπόν η πρίμη, η πλώρη είναι εδώ. Εντάξει. Και μπροστά στην πλώρη έχουμε την άγκυρα. Έτσι. Έχουμε σε κάθε πλοίο έχουμε δύο άγκυρες βασικά. Στα μεγάλα αυτά πλοία έχουμε δύο άγκυρες στην πλώρη έτοιμες, ώστε να αγκυροβολήσει λοιπόν είτε ανοιχτά για κάποιο, όπως είπαμε, δεξαμενόπλοιο, είτε ανοιχτά, είτε μέσα στο λιμάνι τα επιβατικά για να δέσουν, ρίχνουν τις άγκυρές τους. Έτσι. Απαραίτητο εξάρτημα για κάθε πλοίο, από μεγάλο μέχρι μικρό πλοίο είναι η άγκυρα. Η γέφυρα λοιπόν τώρα, όπως φαίνεται στη φωτογραφία, μπορεί να είναι είτε στο κέντρο, έτσι, ενός πλοίου ή στην πλώρη. Κυρίως είναι στην πλώρη στα επιβατικά, η γέφυρα, όπου είναι ο καπετάνιος και βοηθεί, θα λέγαμε, ο ύπαρχος, αυτοί που ταξιδεύουν το πλοίο εν πλώ ή μέσα στο λιμάνι. Τώρα, θα πάω λίγο πιο πίσω εδώ. Σε τέτοια πλοία, πετρελαιοφόρα, η γέφυρα μπορεί να είναι είτε στην πρίμη είτε στο κέντρο. Όπως και στα κοντενεράδικα εδώ. Μπορεί να είναι και στο κέντρο η γέφυρα και να είναι φορτωμένο μπροστά με κοντέινερ, με εμπόρευμα και να είναι και από πίσω από τη γέφυρα πάλι φορτωμένο. Έτσι. Το θέμα βέβαια για έναν ναυτικό που είναι καπετάνιος ιδίως είναι η ορατότητά του από τη γέφυρα και μπροστά. Είναι βασικό και αυτό. Υπάρχει ένα κρυφό σημείο, θα λέγαμε, όταν είναι ο καπετάνιος από τη γέφυρα και αν θεωρητικά περάσει ένα μικρό σκάφος πολύ κοντά από την πλώρη, υπάρχει λοιπόν ένα κρυφό σημείο και θέλει πολύ προσοχή και κάποιος να είναι μπροστά να μεταδίδει. Ή γενικότερα να αφήνουμε μια ικανή απόσταση για να μην υπάρξει κάποια σύγκρουση. Έτσι. Αυτό είναι λοιπόν όταν είναι μεγάλο εδώ το πλοίο και είναι φορτωμένο μπροστά. Έτσι. Υπάρχει κανονισμός γι' αυτό. Υπάρχει κανονισμός, έχουμε το ΔΚ εδώ, έτσι, για το ποιος έχει προτεραιότητα κιόλας. Και τα πλοία προληπτικά και ο καπετάνιος από μακριά, επειδή δεν εμφανίζεται τελευταία στιγμή κάποιο σκάφος μπροστά, από μακριά μπορεί, ας πούμε, να κορνάρουνε, θα το λέγαμε απλά, αν έρθει σε μια μικρότερη απόσταση από 500 μέτρα. Έτσι, γιατί αν μπει στα 100 μέτρα μπροστά, δεν βλέπουνε. Παίζει και το ραντάρ, παίζει και το ΑΙΣ όπως έχουν τα επαγγελματικά, αλλά αν μπει μια βάρκα, μια απλή βάρκα, δεν έχουν εκεί ραντάρ. Δεν έχουν ανακλαστήρα, γιατί το κάθε σκάφος θέλει ανακλαστήρα για να δίνει σήμα. Στα επιβατικά είναι πιο εύκολα τα πράγματα, γιατί συνήθως η γέφυρα είναι μπροστά. Έτσι, και τα βλέπουν όλα πολύ πιο άμεσα, ξεκάθαρα, ναι. Εντάξει. Εδώ στα επιβατικά τώρα, όταν γίνεται μανούβρα μέσα στο λιμάνι, βέβαια, έτσι, για να μπαίνουμε λίγο στη διαδικασία και μιας που είπαμε επιβατικά, όταν γίνεται μια μανούβρα και ένα καράβι μπορεί να είναι γύρω στα 100-150 μέτρα, ένα πλοίο, υπάρχουν βέβαια οι ναύτες πίσω με τον ασύρματο που δίνουν πληροφορίες για το πόσα μέτρα απόσταση έχει η πρίμη από την προβλήτα, από το μόλο. Δεν μπορεί ο καπετάνιος να καταλάβει. Υπάρχουν και κάμερες βέβαια. Έτσι, στα σύγχρονα πλοία, παλιότερα το λέγανε με τον ασύρματο και αναμεταδίδαν όσο πλησίαζε. Αυτό γίνεται ακόμα, αλλά πλέον και στα επιβατικά και στα καταμαράν, τα σύγχρονα, έχουν βάλει κάμερες, ώστε να βλέπει ο καπετάνιος τι γίνεται πίσω. Αυτή είναι η διαφορά με ένα μικρό σκάφος, έτσι, το οποίο
τα βλέπουμε όλα οπτικά. Λοιπόν, ξαναπάμε εδώ στα βασικά μέρη των πλοίων, έτσι. Εδώ τώρα έχουμε εδώ το φουκάρο, είναι ουσιαστικά για να βγαίνουν τα καυσαέρια από τη μηχανή, βγαίνουν προς τα πάνω, έχουμε το φουγάρο εδώ και εδώ πέρα πλέον έχουμε το κατάστρωμα. Εδώ, κατάστρωμα το οποίο μπορούν οι επιβάτες ενός επιβατικού λοιπόν να μετακινούνται ή να κάθονται, ή το κατάστρωμα είναι βέβαια και για τα πετρελαιοφόρα, έτσι, ή τα κοντενεράδικα, το κατάστρωμα είναι το πάνω μέρος που φορτώνουν εμπόρευμα. Τώρα, από το κάτω μέρος που είναι βαμμένο με κόκκινο χρώμα στη συγκεκριμένη φωτογραφία, έτσι, το κάτω μέρος είναι αυτό που ακουμπάει στο νερό την ώρα που ταξιδεύει, είναι ακίνητο λοιπόν στο λιμάνι. Το κάτω μέρος λοιπόν είναι τα ύφαλα. Όλο αυτό το κάτω λοιπόν μέρος είναι τα ύφαλα και πίσω έχουμε την προπέλα, τον έλικα, έτσι, και το πηδάλιο. Έτσι. Από κάτω λοιπόν είναι τα ύφαλα, λοιπόν, τα οποία και βάφονται βέβαια με ειδικό χρώμα όταν γίνεται η ετήσια συντήρηση του πλοίου. Βάφονται για να μην πιάνουν μικροοργανισμούς, γενικά όταν ένα πλοίο μένει ακίνητο και να μην κόβει την ταχύτητα. Και είναι και η καρίνα του, είναι και βέβαια το κάτω μέρος είναι και η καρίνα του, βοηθάει και στη σταθερότητα, στην ευστάθεια όταν ταξιδεύει, έτσι, όταν έχουμε πλέον κυματισμό. Το πίσω μέρος τώρα είναι το πηδάλιό του, είναι το βασικό εξάρτημα για να στρίβει το σκάφος στην πορεία του σκάφους, έτσι, και η προπέλα. Αυτά είναι λοιπόν τα βασικά μέρη, έτσι, ενός καραβιού. Εδώ τώρα έχουμε βέβαια και βοηθητικά εξαρτήματα, έχουμε και προπέλα στην πλώρη, έχουμε και προπέλα στην πρίμη για να στρίβει και ένα πλοίο, έτσι, μέσα στο λιμάνι. Είναι πολύ απαραίτητα για τους χειρισμούς. Στην πορεία δεν χρειάζονται παρά μόνο μέσα στο λιμάνι για να στρίβει ένα πλοίο.